Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 4 Αυγούστου του 2024. Θα ξεκινήσουμε με μία είδηση. Δεν θα την πω δυσάρεστη, διότι στην πολιτική ώρα πρέπει να τα περιμένουμε. Ενημερώθηκα από τους πρέσβεις βασικά, από τον κύριο Αϊφαντή και τον κύριο Χρυσανθόπουλο, ότι ο κύριος Κούβελας αποφάσισε να αποχωρήσει από το συμμετέχω, από την πρωτοβουλία συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Να πούμε το ιστορικό για όσους δεν γνωρίζουν. Όλη η πρωτοβουλία ανήκει στον κύριο Αϊφαντή. Ο κύριος Αϊφαντής ξεκίνησε, μου είπε την ιδέα του να υπογράψουμε μία διακήρυξη, κάποια άτομα, τώρα δεν μου αρέσει η λέξη προσωπικότητες, κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται με θέματα εθνικής κυριαρχίας, εξωτερικής πολιτικής, με την Κύπρο, με τη διπλωματία, να υπογράψουμε ένα κείμενο, μια διακήρυξη και να δηλώσουμε αυτά που λέει η διακήρυξη, θα τα ξαναπούμε τις επόμενες μέρες, ότι θα παρακολουθούμε τα θέματα που αφορούν την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο και θα παρεμβαίνουμε. Επειδή υπάρχουν εξελίξεις που τίθεται σε κίνδυνο και η εθνική κυριαρχία και η Κύπρος. Υπογράψαμε 20 άτομα αυτήν την διακήρυξη, υπήρχε ένα ενδιαφέρον. Κάποια στιγμή μου είπαν ότι μου μίλησαν για κάθοδο στις εκλογές. Εγώ επειδή είπα, παιδιά, δεν είπα να μην κάνουμε άλλο ένα κόμμα. Αφήστε την Επιτροπή να λειτουργήσει. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχω μάθει από το στρατό, όταν λαμβάνεται μία απόφαση στο στρατό, αλλιώς λαμβάνεται στις συλλογικές ομάδες, αλλιώς λαμβάνεται με την πλειοψηφία, είπα να κατεβούμε, εντάξει, εγώ στηρίζω και στήριξα όπως είδατε, και έτσι η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο μετατράπηκε σε συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία για την Κύπρο. Εκεί λοιπόν, επειδή δεν υπήρχαν οι πρακτικές δυνατότητες να κατέλθει το συμμετέχω, δηλαδή δεν υπήρχε καταστατικό και όλα αυτά που έγκρισε από τον Άριο Πάγο, την αίτηση για τις εκλογές την κατέθεσε ο κύριος Κούβελας με την πνοή Δημοκρατίας που είναι εγκεκριμένη από τον Άριο Πάγο. Τέλος πάντων, το αποτέλεσμα το ξέρετε. Κατά την άποψή μου, επειδή το έζησα από την αρχή το εγχείρημα και της Επιτροπής αλλά και του συμμετέχω, είναι από καλό έως πολύ καλό το αποτέλεσμα. Και ξέρω κάτω από ποιες συνθήκες έγινε αυτό. Θυμηθείτε ότι στην κορύφωση είχαμε και το κλείσιμο του καναλιού για 2-3 μέρες, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, μετά τις εκλογές, επειδή είπα, βρε παιδιά, ελάτε εδώ, τώρα αρχίζουμε στην ουσία, ελάτε να κάνουμε παρεμβάσεις, είδα κάποια προβλήματα, επειδή δεν συμμετείχα στις εκλογές, δεν ήθελα να έχω και... Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή μου ενημερώθηκα από τον κύριο Αϊφαντή ότι υπάρχουν προβλήματα με τον κύριο Κούβελα, ο οποίος κύριος Κούβελας τελικώς αποφάσισε να αποσυρθεί από το εγχείρημα και επειδή είναι αυτός που υπέβαλε στον Άριο Πάγο την αίτηση για τις εκλογές, παίρνει και το συμμετέχω μαζί του και παίρνει και τις 7.000 τόσους εγγεγραμμένους που έχουμε, που πιστεύω ότι το 95% για να μην πω το 100% ενεγράφει κατόπιν εκκλήσεων του δικού μας καναλιού. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία, ποιος και τι. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι οι άνθρωποι που γνωρίζω και οι οποίοι με έπεισαν τελικώς να βάλω την υπογραφή μου, που δεν την έχω βάλει μέχρι τώρα σε κανέναν και ποτέ, είναι ο κύριος Αϊφαντής, ο κύριος Χρυσανθόπουλος, ο κύριος Σαμοδός, οι πρέσβεις, με τους οποίους, προσέξτε, δεν έχω τίποτα με κανέναν. Ούτε και οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι καλοί και οι γιατροί είναι καλοί και οι δικηγόροι είναι καλοί, πραγματικά. Αλλά αυτό το εγχείρημα λέει Εθνική Κυριαρχία και Κύπρος. Είναι προφανές ότι με τους ανθρώπους που ότι για αυτό το εγχείρημα παλέψαμε και όσο ήμασταν στην υπηρεσία, αλλά και μετά στρατιωτικοί, διπλωμάτες, επαναλαμβάνω, χωρίς να αποκλείω ότι πάλεψαν και άλλοι, αλλά εμείς παλέψαμε και
επαγγέλματος, ας το πούμε επάγγελμα, από τη θέση που κατήχαμε. Άρα εμείς συνεχίζουμε το οργανωτικό σχήμα. Έχω προτείνει στον κύριο Αϊφαντή πώς έπρεπε να πάμε μετά τις εκλογές, χωρίς να ξέρω αυτά που συνέβησαν. Εν πάση περιπτώσει, μένουμε εδώ, δεν το βάζουμε κάτω, δεν μπαίνω σε σεναριολογία ποιος έκανε τι και γιατί, πραγματικά, δεν πρόκειται να μπω, μ' αρέσει να κοιτάζω μπροστά και εν πάση περιπτώσει να διδασκόμαστε από αυτά που μας συμβαίνουν. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, δεν θέλω να στραβώ εναντίον του οποιοδήποτε. Ο καθένας κάνει, η πολιτική είναι ψυχοθεραπεία, επαναλαμβάνω, η πολιτική είναι ψυχοθεραπεία, ο καθένας κάνει αυτό το οποίο του εξασφαλίζει ισορροπία στον εσωτερικό του κόσμο. Όποιος θέλει να φύγει, αυτό του εξασφαλίζει ισορροπία, όποιος θέλει να συνεχίσει, αυτό του εξασφαλίζει ισορροπία. Εγώ λοιπόν λέω, εμείς δεν καταθέσαμε ποτέ τα όπλα, δεν υποστήραμε ποτέ τη σημαία, εδώ είμαστε, συνεχίζουμε και θα συνεχίσουμε με περισσότερη αποφασιστικότητα, γιατί αυτό απαιτούν και οι καιροί. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι πώς θα απαντήσει το Ιράν και η Χεσμολάχ βασικά και η λοιπή πληρεξούσιοι στη δολοφονία του Χανίγια και του Φουάτ Σούκρι, που ήταν ο στρατιωτικός διοικητής της ένοπλης πτέρυγας της Χεσμολάχ. Όπως είπαμε ότι περιμέναμε, υπήρχαν εδώ πληροφορίες από μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ βασικά, ότι υπήρχε πιθανότητα και για χθες βράδυ, όχι Σαββάτο προς Κυριακή. Τώρα διαβάζω, να τα δούμε παρακάτω, ότι πιθανόν να γίνει και το πρώτες πρωινές ώρες της Δευτέρας να εκδηλωθεί η επίθεση. Θα δούμε παρακάτω ότι γίνονται διεργασίες στο εσωτερικό του Ιράν. Έχουν ένα περίπλοκο σύστημα ασφάλειας. Στο Ιράν λειτουργούν δύο συστήματα εξουσίας. Το ένα σύστημα εξουσίας είναι το κράτος και το άλλο σύστημα εξουσίας είναι αυτά που σχετίζονται με την Ισλαμική Επανάσταση, η επαναστατική εξουσία, ας πούμε. Υπάρχουν δύο κράτη, δύο ένοπλες δυνάμεις, δύο γενικά επιτελεία, δύο στρατοί ξηράς, δύο πολεμικές αεροπορίες, δύο πολεμικά ναυτικά, δύο ειδικές δυνάμεις. Απλώς οι φρουροί της Επανάστασης έχουν και τη δύναμη Al-Quds, η οποία είναι η δύναμη των ειδικών αποστολών στο εξωτερικό. Αυτή που συντονίζει τους πληροεξουσίους δηλαδή. Γίνονται λοιπόν διεργασίες για να αποφασιστεί το είδος, το εύρος, το πότε και τα επόμενα βήματα. Θα δούμε παρακάτω πώς γίνονται αυτά. Την ίδια στιγμή έχουμε και στο Ισραήλ τέτοιες προετοιμασίες. Ετοιμάστηκε στο Ισραήλ το υπόγειο κέντρο πολέμου, όπου θα είναι η κυβέρνηση, άλλο από το επιχειρησιακό κέντρο του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ. Επίσης έχουμε συγκέντρωση δυνάμεων από τις Ηνωμένες Πολιτείες βασικά, και η Βρετανία έχει κινητικότητα. Θα δημιουργήσουν ένα συνασπισμό, λέει, πάλι για να αποκρούσουν την επίθεση που θα κάνει το Ιράν. Θα μπορούσε να πει κανείς, καλά, γιατί δίνουν χρόνο στο Ισραήλ να μαζέψει κόσμο και δεν κτυπάνε? Διότι και μια τέτοια επίθεση τέτοιας κλίμακας χρειάζεται μέρες προετοιμασίας. Δεν είναι 5, 10 ή και 100 βλήματα. Χρειάζονται μέρες προετοιμασίας, όπως μέρες προετοιμασίας χρειάζεται και η άμυνα για την περίπτωση που θα απαντήσει το Ισραήλ, που αυτό είναι σίγουρο. Και αυτό δεν μπορείς να το ξεκινήσεις την επόμενη. Πρέπει τη στιγμή που θα κάνεις την επίθεση να είσαι έτοιμος εκείνη τη στιγμή να δεχθείς την αντεπίθεση, την ανταπάντηση του Ισραήλ. Να σημειώσουμε το εξής. Έχουμε πολλά αεροσκάφη τύπου Ηλίσσουν μεταγωγικά, αυτά τα τεράστια, τα οποία αυτές τις 2 μέρες μεταφέρουν πράγματα από τη Ρωσία στην Τεχεράνη, στο Ιράν.
Θα δούμε μεταφέρονται συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου που πιθανόν μπορούν να εκτρέψουν τους πυράβλους από την τροχιά που έχουν προγραμματιστεί. Αναφέρεται ότι μεταφέρονται και οι Ισκαντέρ. Τι να τους κάνει τους Ισκαντέρ το Ιράν? Και αν δώσει η Ισκαντέρ, ο ηλεκτρονικός πόλεμος δεν συνιστά εμπλοκή, διότι είναι ένα μέτρο παθητικό. Καθαρά αμυντικό και παθητικό, δηλαδή δεν εκτοξεύει κάτι, είναι ηλεκτρονικό. Το να δώσεις όμως να δώσει τώρα η Ρωσία ένα πυράβλο Ισκαντέρ και να τους εκτοξεύσει, το θεωρώ πολύ προχωρημένο μέτρο. Δεν το αποκλείω, αλλά το θεωρώ πολύ προχωρημένο μέτρο. Όσον αφορά την άλλη πλευρά, οι ΗΠΑ στέλνουν το αεροπλανοφόρο Θεόδωρος Ρούσβελτ στην περιοχή και άλλα πολεμικά σκάφη, τα οποία έχουν δυνατότητα όχι μόνο αντιπυραυλικής άμυνας, έχουν και τη δυνατότητα εκτόξευσης πυράβλων κρούζ που μπορούν να φτάσουν στο Ιράν. Να θυμίσουμε ότι στη χθεσινή μας εκπομπή το πιο σημαντικό μήνυμα κατά την άποψή μου είναι η δήλωση ότι εάν το Ιράν ξεπεράσει τις κόκκινες γραμμές, τότε θα έχει να αντιμετωπίσει πόλεμο από το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Γιατί το είπαν αυτό? Κάτσα το σκέφτηκα το βράδυ. Θεωρώ λοιπόν ότι το είπαν οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί επειδή δεν τελεσφόρησαν τα μέτρα που είχαν πάρει τα διπλωματικά, δηλαδή έβαλαν τους Άραβες, ίσως τους Ελβετούς, που οι Ελβετοί εκπροσωπούν τις ΗΠΑ στην Τεχεράνη, την Ελβετική πρεσβεία, τους έβαλαν τους ενδιάμεσους να προτείνουν στο Ιράν η απάντηση να είναι παρόμοια με αυτή της 13ης-14ης Απριλίου. Το Ιράν το αποκλεί αυτό, θα δούμε παρακάτω γιατί. Το Ιράν λέει, μα το Ισραήλ παραβίασε κόκκινες γραμμές, αφού παραβίασε κόκκινες γραμμές θα παραβιάσω και εγώ. Διότι αν δεν το κάνω μετά θα μου κάνει και άλλα, λένε οι Ιρανοί. Άρα αφού δεν τελεσφόρησαν οι διπλωματικές προσπάθειες των ΗΠΑ, ήρθε η απειλή πολέμου. Ότι θα σου κάνουμε πόλεμο και εκεί πηγαίνουμε στο σενάριο του Νετανιάχου. Θα δείτε μετά, αναφέρεται μία σύγκρουση που έγινε προχτές, την Πέμπτη νομίζω, σε τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ Biden και Νετανιάχου. Και ο Biden του είπε, σταμάτα να με δουλεύεις, σταμάτα να με κοροϊδεύεις. Του είπε ότι ο συγχρονισμός της δολοφονίας του Χανίγια είναι ατυχής, διότι έτσι τίναξε στον αέρα τη συμφωνία για την εκεχηρία και την ανταλλαγή των ομήρων. Έχουμε και κάποια σχόλια, έγινε θέμα στο Ισραήλ αυτή η σύγκρουση και πιστεύω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ασχέτως του ότι είναι δεσμευμένες και θα τα δώσουν όλα για να προστατέψουν το Ισραήλ, πιστεύω ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής βλέπουν πίσω από αυτήν την ενέργεια του Νετανιάχου πιθανώς την επιδιωκόμενη εμπλοκή σε πόλεμο με το Ιράν για να καταστραφεί τα έτοιμα σχέδια που λέγαμε από τον Τραμπ, να καταστραφεί το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν και οι υποδομές του, ώστε να μην μπορεί να υποστηρίζει το δίκτυο του άξονα της αντίστασης, όπως τον ονομάζουν, άξονα του κακού, το λέει ο Νετανιάχου, και να μπορέσει πλέον το Ισραήλ να αντιμετωπίσει τις απειλές που δέχεται από τον άξονα της αντίστασης κάτω από καλύτερους όρους. Αυτή είναι σε γενικές γραμμές η κατάσταση. Πάντως, επειδή το Ισραήλ, εκεί δεν μπορείς να βρεις άκρη ποιος ξεκινάει, αλλά επειδή το Ισραήλ τις τελευταίες μέρες έχει κάνει αεροπορικές επιθέσεις στο νότιο Λίβανο, είχαμε απάντηση με δεκάδες ρουκέτες από την Χεσμολά και μάλιστα χτύπησαν για πρώτη φορά έναν οικισμό που θα τον δούμε παρακάτω, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει, δεν είναι η απάντηση στην δολοφονία, στο θάνατο του Φουάτ Σούκρι. Αυτό έχει να κάνει με τις πρόσφατες επιθέσεις του Ισραήλ σε στόχους στο νότιο Λίβανο. Η Χεσμολάχ ανακοίνωσε χθες βράδυ ότι εκτόξευσε δεκάδες ρουκέτες εναντίον του Ισραήλ σε ένδειξη αλληλεγγύης προς τους Παλαιστίνιους στη Γάζα
και εν είδη αντιπίνων για τις πρόσφατες Ισραηλινές επιθέσεις στο νότιο τμήμα του Λιβάνου. Ανακοινώνει η Χεσμολάχ και λέει: η Ισλαμική αντίσταση συμπεριέλαβε τον οικισμό Μπέιτ Χιλέλ στο βόρειο Ισραήλ στον κατάλογο των στόχων της και τον βομβάρδισε για πρώτη φορά με δεκάδες ρουκέτες, ανέφερε η Χεσμολάχ. Σύμφωνα με Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι περισσότερες ρουκέτες αναχαιτίστηκαν από τα συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας. Για να λέει περισσότερες, κάποιες έπεσαν και έπληξαν και στόχους. Ο Ρεζάι, εκπρόσωπος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας και Εξωτερικής Πολιτικής του Ιράν, ανακοίνωσε ότι η Επιτροπή Εθνικής Ασφάλειας και Εξωτερικής Πολιτικής του Ισλαμικού Συμβουλίου συνεδρίασε για δεύτερη φορά, προσέξτε, για δεύτερη φορά, σήμερα αυτά, σχετικά με τη δολοφονία του Χανίγια και δήλωσε το εξής: η συνεδρίαση της Επιτροπής Εθνικής Ασφάλειας και Εξωτερικής Πολιτικής του Ισλαμικού Συμβουλίου πραγματοποιείται σήμερα το μεσημέρι, Κυριακή, για το θέμα της διερεύνησης του περιστατικού με τη δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια. Με τη συμμετοχή θα συμμετέχουν, λέει, στην συνεδρίαση εκπρόσωποι της δύναμης Κουτς. Η δύναμη Κουτς είναι οι δυνάμεις ανορθοδόξου πολέμου, να πούμε. Είναι αυτές που τις ίδρυσε ο Κασίμ Σουλεϊμάνι και αυτές οι οποίες εμπλέκονται στον άξονα της αντίστασης. Άρα θα συμμετέχουν, λέει, στη συνεδρίαση εκπρόσωποι της δύναμης Κουτς, του Υπουργείου Πληροφοριών και ορισμένων άλλων θεσμών. Αυτό λοιπόν ήταν μεσημεριανή ανακοίνωση. Την ώρα που είναι 8 η ώρα τώρα που κάνουμε την εκπομπή, δεν είδα κάτι να στάζει από το τι υπόθηκε. Τώρα, μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και τα συστήματα αυτά που δεν θέλει να παρακολουθούμε ο κύριος Γεραπετρίτης, δείχνουν ότι η Ρωσία μετέφερε σύγχρονα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου τύπου Μουρμάνσκ στο Ιράν για την περίπτωση που δεχθεί πυραυλική επίθεση ως απάντηση το Ιράν από το Ισραήλ. Αρκετά μεταγωγικά αεροσκάφη Ηλιούσιν από τη Ρωσία προσγειώθηκαν και σήμερα στην Τεχεράνη και τις τελευταίες 2 ημέρες. Το NBC ανέφερε ότι το Ιράν παρέλαβε συστήματα βαλιστικών πυράβλων Ισκαντέρ από τη Ρωσία. NBC, αμερικάνικο μέσο είναι, το αναφέρω. Σήμερα ένα ζευγάρι μαχητικών της Βρετανικής Βασιλικής Αεροπορίας, Eurofighter, εισήλθε στον Ισραηλινό εναέριο χώρο. Ήδη άρχισε δηλαδή ο συνασπισμός που λέγαμε να λειτουργεί. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έδωσαν οδηγία προς το Λίβανο. Προς τους πολίτες τους που είναι στο Λίβανο. Φύγετε από το Λίβανο με το πρώτο διαθέσιμο εισιτήριο. Τι σας λέει αυτό? Αυτό μας οδηγεί στις πληροφορίες που έχουν διαρρεύσει στην ιστοσελίδα Axios, που λέει ότι πιθανόν 5 Αυγούστου το πρωί, δηλαδή νύχτα Κυριακή προς Δευτέρα, ότι θα έχουμε την επίθεση. Γι' αυτό λέει με το πρώτο εισιτήριο που θα βρείτε φύγετε. Σύμφωνα λοιπόν με Ισραηλινούς και Αμερικανούς αξιωματούχους, λέει το Axios, το Ιράν αναμένεται να επιτεθεί στο Ισραήλ νωρίς το πρωί της Δευτέρας. Οι αξιωματούχοι αναμένουν ότι τυχόν ιρανικά αντίπεινα θα είναι παρόμοια με εκείνα της 13ης-14ης Απριλίου, αλλά πιθανότατα θα είναι μεγαλύτερα και θα μπορούσαν επίσης να περιλαμβάνουν και τη Χεσμολάχ. Όχι μόνο τη Χεσμολάχ, θα περιλαμβάνουν και άλλους. Τώρα, ο στρατηγός Μάικλ Κουρίλα, διοικητής της κεντρικής διοίκησης των ΗΠΑ. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ είναι αυτή η οποία έχει την ευθύνη της Μέσης Ανατολής. Ο στρατηγός Κουρίλα λοιπόν φέρεται να έφτασε χθες στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ δηλαδή, σε ένα προγραμματισμένο ταξίδι που συμπίπτει με τις αμυντικές προετοιμασίες για ένα επαπειλούμενο ιρανικό χτύπημα. Τι προγραμματισμένο, δηλαδή ήταν προγραμματισμένο να πάει την παραμονή της επίθεσης στο Ιράν? Προφανώς πήγε ο άνθρωπος εκεί για να συντονίσει τις δυνάμεις του με τις δυνάμεις του Ισραήλ. Το Πεντάγωνο ανακοίνωσε ήδη ότι μεταφέρει μία μοίρα μαχητικών αεροσκαφών στη Μέση Ανατολή, διατηρεί ένα αεροπλανοφόρο εκεί
ενισχύοντας την αμερικανική στρατιωτική παρουσία για να βοηθήσει την άμυνα του Ισραήλ σε περίπτωση ιρανικής επίθεσης. Προσέξτε τώρα, τι λέει το Πεντάγωνο. Το Ισραήλ και οι ΗΠΑ συντονίζουν έναν περιφερειακό και διεθνή συνασπισμό, άρα θα συμμετέχουν και άλλες χώρες, για να αποτρέψουν πιθανές επιθέσεις, όπως συνέβη όταν το Ιράν εκτόξευσε εκατοντάδες ντρόν και πυράβλους στο Ισραήλ στις 13-14 Απριλίου. Αναφέρουν οι Times του Ισραήλ. Τα ιρανικά αντίπεινα αναμένεται να είναι παρόμοια με εκείνη την επίθεση, αν και μεγαλύτερα σε εμβέλεια και σε συντονισμό με τη Χεσμολάχ στο Λίβανο, εκτιμά και πάλι η Times of Israel. Σημειωτέων ότι είπα Μεγάλη Βρετανία, Γαλλία και Ορδανία έχουν εκδώσει οδηγίες άμεσης απομάκρυνσης από το Λίβανο για τους πολίτες τους. Ο Τζόναθαν Φίνερ, αναπληρωτής σύμβουλος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Πρώτη φορά τον ακούμε αυτόν. Οι ΗΠΑ καταβάλουν προσπάθειες να μην εκτροχιαστεί η ένταση στη Μέση Ανατολή και σε αυτό το πλαίσιο οι ΗΠΑ προέτρεψαν στους πολίτες τους να εγκαταλείψουν το Λίβανο και αναπτύσσουν περισσότερη στρατιωτική δύναμη στη Μέση Ανατολή. Για να μην εκτροχιαστεί η ένταση, συγκεντρώνουν περισσότερο στρατό εκεί. Πώς το ακούτε? Προσέξτε. Το ερμηνεύει μετά. 3 στόχους έχουν οι ΗΠΑ. Πρώτος είναι η αποκλιμάκωση. Αν δεν πετύχουν, δεύτερος είναι η αποτροπή και τρίτος είναι η άμυνα του Ισραήλ. Άρα στόχος μας είναι η αποκλιμάκωση, η αποτροπή και η άμυνα του Ισραήλ. Αυτά είπε ο Φίνερ σε συνέντευξη που έδωσε σήμερα Κυριακή στο ειδησιογραφικό πρόγραμμα του CBS Face the Nation. Ο Νετανιάχου τώρα, Υπουργικό Συμβούλιο, δήλωσε ότι στο Υπουργικό Συμβούλιο το Ισραήλ θα απαντήσει σκληρά, προσέξτε, θα απαντήσει σκληρά στον άξονα του κακού του Ιράν και είναι προετοιμασμένο για οποιοδήποτε επιθετικό ή αμυντικό σενάριο. Τι σας είπα? Τα σχέδια επίθεσης που τα είχε ο Νετανιάχου την προηγούμενη κυβέρνησή του επί Τραμπ για να καταστρέψει το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Προσέξτε. Είναι, λέει, είμαστε προετοιμασμένοι για οποιοδήποτε επιθετικό ή αμυντικό σενάριο. Επιθετικό είναι η απάντηση, η οποία απάντηση όμως, εάν το κτύπημα του Ιράν είναι τέτοιο που θα επιτρέπει μια σκληρή απάντηση, θα έχει και επιθετικό χαρακτήρα. Επίθεση πιθανόν τα σχέδια, όπως είπαμε, της καταστροφής του πυρηνικού προγράμματος. Καθώς το Ισραήλ περιμένει ένα αναμενόμενο χτύπημα από το Ιράν, ο Νετανιάχου δήλωσε σήμερα, Κυριακή, ότι η χώρα είναι έτοιμη για τα πάντα και ότι θα αντεπιτεθεί σκληρά αν δεχθεί επίθεση. Είμαστε προετοιμασμένοι για οποιοδήποτε σενάριο, τόσο επιθετικά όσο και αμυντικά, είπε ο Νετανιάχου κατά την έναρξη της εβδομαδιαίας συνεδρίας του Υπουργικού Συμβουλίου στην Ιερουσαλήμ, σύμφωνα με ανακοίνωση που εξέδωσε το γραφείο του. Το κράτος του Ισραήλ βρίσκεται σε πολυμέτωπο πόλεμο ενάντια στον άξονα του κακού του Ιράν, είπε ο Νετανιάχου. Χτυπάμε καθένα από τα μέτωπα με μεγάλη δύναμη. Επαναλαμβάνω και λέω στους εχθρούς μας. Θα απαντήσουμε και θα επιβάλλουμε βαρύ τίμημα για οποιαδήποτε επιθετική ενέργεια εναντίον μας από όποια περιοχή και αν προέρχεται. Οι υπηρεσίες ασφαλείας του Ισραήλ βρίσκονται σε υψηλό συναγερμό για μια ιρανική απάντηση που σύμφωνα με πληροφορίες θα μπορούσε να έρθει σε πολλαπλά μέτωπα. Ο Υπουργός Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ είπε ότι το Ισραήλ είναι πολύ στεναρά προετοιμασμένο και είναι έτοιμο να απαντήσει γρήγορα σε οποιαδήποτε επίθεση. Είμαστε πολύ δυνατά προετοιμασμένοι στην άμυνα, στη γη και στον αέρα και είμαστε έτοιμοι να κινηθούμε γρήγορα για να επιτεθούμε ή να απαντήσουμε. Κρατήστε το και για να το επιτεθούμε ή να απαντήσουμε. Να επιτεθούμε ή να απαντήσουμε. Αυτά είπε στη διάρκεια επίσκεψή του σε τμήμα τεχνολογίας του Ισραηλινού στρατού. Από αυτό το τμήμα τεχνολογίας που μας λέει ότι θα κάνει ο κύριος Δένδιας. Θα επιβάλλουμε ένα μεγάλο τίμημα στον εχθρό, όπως κάναμε τις τελευταίες ημέρες. Αν τολμήσει να μας επιτεθεί, θα πληρώσει βαρύ τίμημα. Τώρα, σε πυρετώδες προεργασίες εν ώψη των επαπειλούμενων αντιπίνων του Ιράν βρίσκεται η Σινμπετ, Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας του Ισραήλ. Οι τελευταίες πληροφορίες αναφέρουν ότι οι προετοιμασίες για τη διαμόρφωση του υπογείου καταφύγιου διοίκησης και ελέγχου στην Ιερουσαλήμ
έχουν ολοκληρωθεί. Πρόκειται για το υπόγειο κέντρο διοίκησης που έχει ειδικά σχεδιαστεί από την ηγεσία πολιτικής ασφάλειας του κράτους για τη διαχείριση πολεμικών καταστάσεων. Το καταφύγιο διοικητήριο είναι εξοπλισμένο με όλα τα μέσα διοίκησης και ελέγχου και είναι συνδεδεμένο με το αρχηγείο των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων και τα υπόλοιπα κέντρα διοίκησης. Το Ισραηλινό μπούνκερ είναι διαμορφωμένο έτσι ώστε να επιτρέπει παρατεταμένη παραμονή σε αυτό και να είναι προστατευμένο από κάθε τύπο οπλικών συστημάτων που αν δεχθεί επίθεση. Πάμε τώρα να δούμε την άλλη πλευρά, το Ιράν. Σύμφωνα με πηγές, η Τεχεράνη θα απαντήσει στη δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια με τρόπο που θα ξεπερνά αυτό που η Ισραηλινή κατοχή θεωρεί κόκκινες γραμμές. Να το ξαναπώ αυτό. Η Τεχεράνη θα απαντήσει με τρόπο που η Ισραηλινή κατοχή θεωρεί κόκκινες γραμμές. Η Ισραηλινή κατοχή λέει το Ιράν, το Ισραηλινό κράτος το οποίο δεν το αναγνωρίζει. Δηλαδή, εμείς θα χτυπήσουμε με τέτοιο τρόπο που θα ξεπεράσουμε τις κόκκινες γραμμές που έχει βάλει το Ισραήλ. Το Ιράν θεωρεί ότι η δολοφονία του Χανίγια είναι μία από τις κόκκινες γραμμές που είχε το Ιράν και την ξεπέρασε το Ισραήλ και ανεξάρτητα από τις λεπτομέρειες της επιχείρησης η απάντηση θα είναι τέτοια που όπως αυτοί ξεπέρασαν τις κόκκινες γραμμές τις δικές μας, έτσι και εμείς θα ξεπεράσουμε τις κόκκινες γραμμές, ανέφερε ο ανταποκριτής του δικτύου Αλ Μαγιαντίν στην Τεχεράνη σήμερα Κυριακή 4 Αυγούστου, επικαλούμενος Ιρανική πηγή. Γι' αυτό το Ιράν θα απαντήσει με τρόπο που θα ξεπερνά τις κόκκινες γραμμές που θέτει η Ισραηλινή κατοχή, ανέφερε η ενημερωμένη πηγή. Τόνισαν επίσης ότι το Ιράν δεν θα υποκύψει σε πιέσεις. Προσέξτε, οι διπλωματικές αυτές παρενέσεις που γίνονται τις λέει πιέσεις. Το Ιράν δεν θα υποκύψει σε πιέσεις και μηνύματα αποκλιμάκωσης, τα στέλνει ο Biden, γιατί οποιαδήποτε εγκατάλειψη των αντιπίνων θα ανοίξει την πόρτα σε περισσότερες Ισραηλινές επιθέσεις. Σου λέει ότι αν δεν απαντήσουμε τουλάχιστον στον ίδιο βαθμό που αυτοί παραβίασαν τις κόκκινες γραμμές, στον ίδιο βαθμό τουλάχιστον τις παραβιάσουμε και εμείς. Αν δεν το κάνουμε, θα φάμε και άλλη σφαλιάρα στο κεφάλι. Λένε. Άσχετα τώρα με το ποιος είναι τι, προσέξτε, αυτοί οι εκπομπές εδώ, και εγώ για μένα είναι μάθημα, αλλά πιστεύω για όλους μας είναι μάθημα. Είναι μαθήματα πολιτικής. Για να εγκαταλείψουν τις ψοφοδεείς πολιτικές οι δικοί μας, που μας φτύνουν και εμείς λέμε, αφού σκουπιζόμαστε, λέμε τι ωραία ψυχαλίζει, ωραία δροσιά. Καλά, ο πεινασμένος καρβέλι ονειρεύεται για μένα, λέω, μακάρι να βρέξει να ψυχαλίσει, άσχετο. Εδώ βλέπετε λοιπόν πώς λειτουργούν τα κράτη. Προσέξτε, άσχετα με το ποιο είναι το Ισραήλ, ποιο είναι το Ιράν. Είναι κράτη. Και προσέξτε πώς λειτουργούν τα κράτη. Μου έκανες, θα σου κάνω στον ίδιο βαθμό. Εμείς, τι λέμε, τι θέλετε, πόλεμο θέλετε να κάνουμε. Κάντε μια υποχωρησούλα εκεί πέρα να ξεπεραστούν τα προβλήματα. Κοιτάξτε πώς λειτουργούν τα κράτη. Με κόστος είναι αυτές οι πολιτικές, αλλά έτσι στέκονται και όρθια. Το ξαναλέω, η πηγή τόνισαν ότι το Ιράν δεν θα υποκύψει σε πιέσεις και μηνύματα αποκλιμάκωσης, γιατί οποιαδήποτε εγκατάλειψη των αντιπίνων θα ανοίξει την πόρτα σε περισσότερες Ισραηλινές επιθέσεις. Σήμερα ο πρόεδρος του Ιρανικού Κοινοβουλίου, Μοχαμάντ Μπαγκέρ Γκαλιμπάφ, επιβεβαίωσε ότι η χώρα του δεν έχει και δεν πρόκειται να αφήσει καμία επίθεση στην κυριαρχία της αναπάντητη, τονίζοντας ότι το Ισραηλινό κράτος και οι Ηνωμένες Πολιτείες θα μετανιώσουν για τις ενέργειές τους και θα αναγκαστούν να αλλάξουν τους σχεδιασμούς τους. Βαριές κουβέντες. Νωρίτερα, ο Καζέμ Γκαριμπαμπάντι, αναπληρωτής επικεφαλής του Τμήματος Διεθνών Υποθέσεων του Ιρανικού Κοινοβουλίου, προειδοποίησε συνέντευξή του στο Αλ Μαγιαντίν ότι η Ισραηλινή κατοχή, το Ισραηλινό κράτος δηλαδή, θα αντιμετωπίσει σοβαρές επιπτώσεις για τις ενέργειές της και θα είναι σε τέτοιο βαθμό που δεν θα τολμήσει να διαπράξει περαιτέρω τρομοκρατικές ενέργειες ή να παραβιάσει την κυριαρχία του Ιράν. Οι δηλώσεις του Γκαριμπαμπάντι έρχονται ως απάντηση στην Ισραηλινή δολοφονία του Χανίγια την 31 Ιουλίου. Τόνισε ο ίδιος ότι η απάντηση στη δολοφονία του Χανίγια
θα είναι πιο αποφασιστική από την επιχείρηση αληθινή υπόσχεση της 13ης-14ης Απριλίου. Ο Γκαριμπαμπάτη περιέγραψε την Ισραηλινή ενέργεια ως μια τρομοκρατική ενέργεια που αψηφά τα διεθνή ψηφίσματα, υποστηρίζοντας ότι δεν αποκαλύπτει την ισχύ, αλλά την ανικανότητα της Ισραηλινής οντότητας, έτσι λένε το Ισραηλινό κράτος. Υποστήριξε ότι η δολοφονία αθώων πολιτών, συμπεριλαμβανομένων γυναικών και παιδιών στη Γάζα, καταδεικνύει την ήττα της Ισραηλινής κρατικής οντότητας. Τη λένε έτσι επειδή δεν αναγνωρίζουν το Ισραήλ ως κράτος. Τώρα προσέξτε εδώ. Τι έγινε με τον Biden? Επειδή πλέον ο Νετανιάχου είπε εγώ θα στείλω αντιπροσωπεία στο Κάιρο. Μετά από αυτό το τηλέφωνο έγινε. Σταμάτα να με κοροϊδεύεις. Φέρεται να είπε ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν στον Ισραηλινό πρωθυπουργό Νετανιάχου κατά τη διάρκεια της τηλεφωνικής του συνομιλίας την Πέμπτη, σύμφωνα με το Ισραηλινό κανάλι 12. Άρα είναι από μέσα, από το Ισραήλ οι διαρροές. Το Ισραηλινό τηλεοπτικό δίκτυο δεν ανέφερε πηγές, αλλά μετέδωσε ότι το ξέσπασμα Biden ακολούθησε τη δήλωση Νετανιάχου στον Αμερικανό πρόεδρο ότι το Ισραήλ προχωρά στις διαπραγματεύσεις για συμφωνία κατάπαυσης του πυρός με τη Χαμάς και σύντομα θα στείλει αντιπροσωπεία για να συνεχίσει τις συνομιλίες. Σύμφωνα με τους Times of Israel, ο Νετανιάχου φέρεται να έχει ενθαρρυνθεί να ενεργήσει εναντίον των εχθρών του Ισραήλ από τότε που ο πρόεδρος των ΗΠΑ αποχώρησε από την κούρσα για τις προεδρικές εκλογές. Λένε οι Times of Israel, σου λέει τώρα υπάρχει κενό και γι' αυτό ενώ ορισμένοι συνέδεαν τις επιθέσεις είτε στο Φουάτ Σούκρ είτε στο Χανίγια με πράσινο φως που πήρε από τις ΗΠΑ, εδώ οι Times of Israel τι μας λένε? Πήγε εκεί, είδε ότι υπάρχει κενό εξουσίας και σου λέει τώρα που υπάρχει κενό εξουσίας ας κάνω τις επιθέσεις. Και του λέει ο Biden σταμάτα να με κοροϊδεύεις. Πάμε να δούμε τώρα. Στο τέλος της συνομιλίας της Πέμπτης, ο Biden φέρεται να είπε στον Νετανιάχου «Μην θεωρείτε τον πρόεδρο των ΗΠΑ δεδομένο». Σύμφωνα με το κανάλι 12, αυτό το σχόλιο έγινε στο πλαίσιο της Ισραηλινο-Αμερικανικής συνεργασίας σε ένα πιθανό πόλεμο με το Ιράν και τους αντιπροσώπους στην περιοχή μετά τις πρόσφατες δολοφονίες του Χανίγια και του Σούκρ. Το γραφείο Νετανιάχου τώρα, μετά το δημοσίευμα του καναλιού 12, απάντησε και είπε ότι ο Πρωθυπουργός δεν σχολιάζει το περιεχόμενο των ιδιωτικών συνομιλιών του με τον πρόεδρο των ΗΠΑ. Δεν διέψευσε, είπε δεν σχολιάζω. Στη δήλωση τονίζεται ότι ο Νετανιάχου δεν επεμβαίνει στην αμερικανική πολιτική και θα συνεργαστεί με όποιον εκλεγεί πρόεδρος και αναμένει από τους Αμερικανούς επίσης να μην επεμβαίνουν στην Ισραηλινή πολιτική. Οι New York Times ανέφεραν ότι ο Biden είχε πει στη διάρκεια της συνομιλίας με τον Νετανιάχου ότι η δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς στο Ιράν ήταν κακώς συγχρονισμένη. Ακριβώς σε αυτό που οι Αμερικανοί ήλπιζαν ότι θα ήταν το τέλος των συνομιλιών για κατάπαυση του πυρός και μια συμφωνία απελευθέρωσης. Σου λέει τώρα, ενώ πήγαμε, ήμασταν στο παραπέντε να υπογράψουμε, εσύ πήγες και τίναξες τις προσπάθειες στον αέρα. Επικαλούμενοι έναν ανώνυμο αξιωματούχο των ΗΠΑ, η εφημερίδα New York Times ανέφερε ότι ο Biden υποστήριξε ότι η επιχείρηση θα μπορούσε να πυροδοτήσει έναν περιφερειακό πόλεμο. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι ο Biden πάει λίγο να το στρίψει, έτσι. Σου λέει μη με θεωρείς δεδομένο και ότι αυτό που έκανες, κακώς το έκανες τώρα, έπρεπε να υπογράψουμε τη συμφωνία και μπορεί να ξεσπάσει και ένας περιφερειακός πόλεμος. Ασχέτως του τι λέει, οι ΗΠΑ είναι δεσμευμένες να στηρίξουν το Ισραήλ, διότι όσοι λέτε διάφορα, τα έχουμε πει, έχουμε επενέσει τα επενετά του Ισραήλ όσον αφορά τις ενόπλες δυνάμεις, την τεχνολογία, την ψυχολογία του κόσμου, τις γυναίκες που δεν είναι όπως εδώ ή στην Ευρώπη με όπλο στην πλάτη πάνε στη δουλειά τους, γυρνάνε στα σπίτια τους, κορίτσια 20 χρονών, όλα αυτά τα έχουμε επενέσει, αλλά δεν φτάνουν και γι' αυτό ζητούν τις ΗΠΑ. Άρα, όταν επενείς κάποιον χωρίς τις ΗΠΑ θα μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα. Γι' αυτό λοιπόν να έχουμε μέτρο στην κρίση μας, να προσπαθούμε να βρούμε τις αληθινές διαστάσεις σε κάθε κατάσταση και με βάση αυτή να βγάζουμε συμπεράσματα, να κάνουμε και σχόλια.
όχι άλλα αντάλλων. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά, οι επιχείρησεις στη Γάζα συνεχίζονται, έτσι. Σύμφωνα με πηγές της Γάζας, 4 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 15 τραυματίστηκαν ως αποτέλεσμα της επίθεσης του Ισραηλινού στρατού σε σκηνή προσφύγων στο νοσοκομείο Μαρτύρων Αλ-Άξα. Ως αποτέλεσμα Ισραηλινής επίθεσης πάλι σε σπίτι στον καταβλισμό Ντέιρ Αλ-Μπαλάχ, 3 Παλαιστίνοι από μία οικογένεια σκοτώθηκαν και αρκετοί άλλοι τραυματίστηκαν. Το κίνημα Χαμάς κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να λάβει επίγουσα δράση για να λογοδοτήσει το Ισραήλ για τα φρικτά εγκλήματα πολέμου και τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Επίσης, επειδή έχουμε δει και σε δικά μας μέσα ότι ο Χαλίντ Μεσάλ είναι αυτός που θα αναλάβει την ηγεσία, έχουμε ανακοίνωση από τη Χαμάς που λέει δεν ισχύει τίποτα άλλο αυτό, θα ακολουθούν διαδικασίες και όταν έρθει ο καιρός θα μάθετε ποιος είναι ο νέος ηγέτης της Χαμάς. Το Ιράν και το Κατάρ υπογραμμίζουν την ανάγκη για άμεση κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Προφανώς το Κατάρ είναι ένας, γιατί είδα τον Πρωθυπουργό, μιλούσε με έναν, είδα φωτογραφία, αλλά μιλούσε με κάποιον Ιρανό. Πιθανόν μεταφέρει και αυτός τις παρενέσεις για να μην έχουμε κλιμάκωση. Και είπαν ότι λέει κατάπαυση του πυρός. Συγγνώμη, τι κατάπαυση του πυρός, αφού ετοιμάζεσαι να βαρέσεις. Ποια κατάπαυση του πυρός? Είναι λίγο περίεργα αυτά, δεν είναι? Χιλιάδες Ισραηλινοί διαδηλωτές βγήκαν και πάλι στους δρόμους του Τελ Αβίβ για να καταγγείλουν τις πολιτικές του Νετανιάχου και να απαιτήσουν συμφωνία ανταλλαγής κρατουμένων. Τη στιγμή που είναι σε εξέλιξη το θέμα της απάντησης του Ιράν. Μία συγκέντρωση στο Τελ Αβίβ εξελίχθηκε σε βίαιες συγκρούσεις με την Ισραηλινή αστυνομία, καθώς δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι απέκτησαν μεγάλους αυτοκινητοδρόμους. Ο Μωσέ Αγιαλόν ήταν υπουργός άμυνας του Ισραήλ. Δηλώνει: η δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια ήταν η καταστροφή της τελευταίας ευκαιρίας του Ισραήλ να απελευθερώσει τους κρατουμένους. Δεν υπάρχει στρατηγικός στόχος για τη συνέχιση του πολέμου στη Γάζα. Οι Ισραηλινοί κρατούμενοι έγιναν συμβιβασμός για την επιβίωση των υπουργών του Υπουργικού Συμβουλίου. Λέει δηλαδή, μόνον η συνέχεια του πολέμου εξασφαλίζει την επιβίωση της κυβέρνησης Νετανιάχου. Ο βασιλιάς, ένα περίεργο, εν μέσω όλης αυτής της κατάστασης, το έκανε φυσικά διότι τώρα ανέλαβε ο Πεζεσκιάν, αλλά ο βασιλιάς της Σαουδικής Αραβίας έστειλε επιστολή στον Πεζεσκιάν, τον νέο πρόεδρο, και λέει ότι είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας μεταφέρουμε τα ειλικρινή μας συγχαρητήρια και τις καλύτερες ευχές για επιτυχία και ευημερία. Εύχομαι στον νέο πρόεδρο του Ιράν υγεία και ευτυχία και εύχομαι περαιτέρω πρόοδο και ευημερία στον αδερφό λαό της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν, είπε ο Σαλμάν Μπιν Απτουλασίζ, ο βασιλεύων, όχι βασιλιάς, ο βασιλεύων στο Ιράν. Να πάμε στο δεύτερο θέμα. Τρίτο θέμα μάλλον, είναι εδώ τα ελλαδικά. Τα ελλαδικά που είναι και κυπριακά. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε σήμερα εκλογές στη Χιμάρα. Όταν βλέπουμε την εκπομπή, ήδη έχουν κλείσει τώρα που κάναμε την εκπομπή οι κάλπες. Είδα και ο Ράμα πήγε στη Χιμάρα χθες. Προσέξτε, αυτοί που ακύρωσαν τις προηγούμενες εκλογές επειδή έστησαν μία ιστορία όπου με 300 ευρώ ο δικηγόρος του Μπελέρη φέρεται με έναν ψαρά να προσπαθήσει να τον πείσει για 3 ψήφους, πόσες ή 5, τώρα έχει πέσει το μισό Υπουργικό Συμβούλιο του Ράμα. Ο ίδιος ο Ράμα, το κράτος, το παρακράτος, όλοι έχουν πέσει στη Χιμάρα και έχουμε, είδα ανακοίνωση της Ομόνοιας, μιλάμε για τα ρουσφέτια, για τις παρεμβάσεις παράνομες. Αυτοί που έχουν ακόμα στη φυλακή τον Μπελέρη έχουν κάνει αν δεχθούμε ότι το έκανε ο Μπελέρης, που δεν το έκανε, αν δεχθούμε, έχουν κάνει εκατονταπλάσιες παραβάσεις του εκλογικού νόμου, αλλά υπάρχει μια διαφορά, ότι αυτοί κυβερνούν.
Αυτοί ελέγχουν το κράτος, αυτοί ελέγχουν τη δικαιοσύνη, οπότε ποιος θα τους κυνηγήσει? Ευχόμαστε λοιπόν να έγιναν καλές εκλογές. Δεν είχε παρατηρητές του ΟΑΣΕ, κακώς. Έπρεπε να υπάρχουν παρατηρητές του ΟΑΣΕ σε κάθε τμήμα, αλλά και προεκλογικά, για να ξέρουμε τι έγινε στη Χιμάρα. Είναι μεγάλο το παιχνίδι που παίζεται εκεί, δεν είναι μόνο το οικονομικό. Είναι το σχέδιο των τυράννων, είναι να αποκλείσει τους Έλληνες από τη θάλασσα. Δείτε το διαχρονικά. Το σχέδιο των τυράννων, του αλβανικού εθνικισμού, του αλβανικού κράτους είναι να αποκλείσει τους Έλληνες από τη θάλασσα. Να τους αφήσει πάνω στα κατσάβραχα, εκεί σου λέει όσο περνάει ο καιρός εκεί θα σβήσουν. Οι παραθαλάσσιοι οικισμοί έχουν βιωσιμότητα. Τι τα θέλουμε αυτά τα αγκάθια, σου λέει, στο σώμα μας? Να βγουν. Πάμε λοιπόν τώρα στο θέμα που προέκυψε με το Γεραπετρίτη. Δεν γίνεται, δεν μπορώ, θα το πω. Ήταν αυτός ο Παπαδόπουλος, ο γαμπρός της κυρίας Μπακογιάννη, ο οποίος έκανε μια στημένη πάσα στο Γεραπετρίτη, στο Sky. Του λέει, οι άλλοι, λέει, έδειξαν γενναιότητα, ο ΣΥΡΙΖΑ, και έκλεισε ένα θέμα. Πώς το έκλεισε? Δεν έχει σημασία, το έκλεισε, λέει. Και έτσι λύθηκε ένα πρόβλημα. Δεν λύθηκε, δημιουργήθηκε πρόβλημα. Θα δείτε τι θα γίνει στη Σαλονίκη, δεν θα ζούμε τις επόμενες δεκαετίες. Στόχος είναι η Σαλονίκη. Αυτά περί μακεδονισμού είναι ο Φερετζές. Βάλουν το Φερετζέ, έχουν κάνει κι άλλα στην περιοχή, επαναλαμβάνω, με τους Βλάχους, τους Αρβανίτες, τους Πόντιους, που υπήρχαν κέντρα που προσπαθούσαν να τους πείσουν ότι δεν είναι Έλληνες, ούτως ώστε να δείξουν ότι η Θεσσαλονίκη δεν είναι ελληνική, έβαλαν τους ψευδομακεδόνες εκεί και στο τέλος η Σαλονίκη να είναι μια πολυεθνική πόλη για να είναι πιο εύκολα διεκδικήσιμη. Αλλού αυτά. Εν πάση περιπτώσει, λέει ο Παπαδόπουλος, θα έχουμε και πρέσβες του Αιγαίου θα πάρετε κάμια πρωτοβουλία. Και είπε ο Γεραπετρίτης, έχω εντολή, τέτοια εντολή από τον Μητσοτάκη. Κάπως έτσι το είπε. Και τι άλλο είπε για το Κυπριακό? Δεν έδειξαν γενναιότητα, λέει, για το Κυπριακό, γι' αυτό είχαμε αυτή την κατάληξη. Δηλαδή, αυτό δημιούργησε πρόβλημα στην Κύπρο, τον καλούν να παραιτηθεί από εκεί άνθρωποι που είναι στο σύστημα, Γεραπετρίτη παραιτήσου, αντιδράσεις, θεώρησαν δηλαδή ότι, και ο Αναστασιάδης, λέει, ποιος είσαι εσύ, ρε μάγκα, που έρθεις να πεις εμένα δεν ήμουν γενναίος, και είσαι εσύ γενναίος? Τι είναι γενναιότητα δηλαδή? Να υποκλίνεσαι στον Ερντογάν? Και έχουμε από εδώ διαρροές από το Υπουργείο Εξωτερικών για το θέμα αυτό. Υπονομεύει την εθνική προσπάθεια για επανεκκίνηση συνομιλιών η παρερμηνία των δηλώσεων του Υπουργείου Εξωτερικών της Ελλάδας Γεώργιου Γεραπετρίτη, αναφέρουν διπλωματικές πηγές από την Αθήνα σε σχέση με την πρόσφατη τηλεοπτική συνέντευξή του στο Sky που προανέφερα. Η παρερμηνία των δηλώσεων του Έλληνα Πρωθυπουργού Εξωτερικών, όπου η προφανής δήλωσή του ήταν ότι η έλλειψη πολιτικής γενναιότητας αφορούσε την Τουρκία, οδηγώντας το Κυπριακό σε ακινησία και πιο ακραίες θέσεις, υπονομεύει την εθνική προσπάθεια για επανεκκίνηση των συνομιλιών, αναφέρουν διπλωματικές πηγές. Η ελληνική κυβέρνηση και το Υπουργείο Εξωτερικών, προσθέτουν οι ίδιες πηγές, σε πείσμα όσων πρεσβεύουν την αδράνεια, θα συνεχίσει σε πλήρη σύμπνοια με την Κυπριακή Δημοκρατία τη μεγάλη εθνική προσπάθεια σε όλα τα επίπεδα. Προσέξτε, βρε κουτά, δεν καταλαβαίνετε τι θέλει να πει ο άνθρωπος. Εννοούσε ότι δεν έδειξαν γενναιότητα οι Τούρκοι. Και γιατί δεν το πες? Και τι είναι γενναιότητα για τους Τούρκους να υποχωρήσουν από τις θέσεις που έχουν? Αν δεν πιεστούν, περιμένεις γενναιότητα από τον άλλον? Συγγνώμη, αυτά τώρα 40 χρόνια παρακολουθούμε και παραπάνω τα διεθνή. Δεν υπάρχουν τέτοιες δηλώσεις σε καμιά χώρα του κόσμου. Αυτά είναι ο διεθνής εξευτελισμός της χώρας. Μας ακούν οι ξένοι και λένε δεν γίνεται, κάτι άλλο θα συμβαίνει. Δεν μπορούν να το πιστέψουν. Κάτι άλλο θα συμβαίνει. Αυτοί έχουν κάποια άλλη κυβέρνηση στο παρασκήνιο που τα κάνει σωστά και βγάζουν αυτά για να μας μπερδεύουν. Αλήθεια το λέω, το έχουν πει. Τι είναι αυτά τα πράγματα τώρα? Βγαίνεις και λες ότι δεν είχαν πολιτική γενναιότητα όλοι όσοι κυβέρνησαν την Ελλάδα και την Κύπρο και ήρθες εσύ ο γενναίος με το Μητσοτάκη να λύσεις το Κυπριακό? Και πώς θα το λύσεις?
Είδες τη σφαλιάρα έφαγε σήμερα από τον Τατάρ. Πώς θα το λύσεις? Και για να μην λέμε πολλά, περιμένετε να σας πω κάτι τώρα. Δηλαδή, απορώ, έχουν φακέλους ολόκληρους για το Κυπριακό. Ας διαβάσει, μπορεί ο Υπουργός να μην μπορεί, το διπλωματικό του γραφείο, κρατήσουν να διαβάσουν τους φακέλους. Να διαβάσουν, να δουν τι εστί Κυπριακό, τι εστί πολιτική της Άγκυρας στο Κυπριακό. Που το 1969, κοιτάξτε τι έλεγε ο κύριος Χατζικοστής, 1969. Θέλει την Κύπρο ολόκληρον. Η Τουρκία αξιεί την Κύπρο ολόκληρον. Επανέλαβαν την αξίωση κατά καιρούς οι διάφοροι πολιτικοί αρχηγοί της. Επικαλέστησαν επιχειρήματα γεωστρατηγικών αναγκών. Έφεραν ακόμη στη μνήμη των παλιών και στη μνήμη της ανθρωπότητας το γεγονός ότι η Κύπρος από τον 16ο μέχρι τον 20ο αιώνα υπήρξε τουρκική. Η Τουρκία δεν αξιεί μόνον, δεν θεωρητικολογεί. Από ετών τώρα προγραμματίζει την έμπρακτον ικανοποίηση της αξιώσεώς της. Εις το εφηρμοσμένο προγραμματισμό της χρησιμοποιεί εναλλασσόμενα όπλα, πολεμικά και διπλωματικά. Όταν η διπλωματία της επιτυγχάνει τας αναγκαίας πολιτικάς και ψυχολογικάς προπαρασκευάς, κύριε Γεραπετρίτη, επεμβαίνουν τα όπλα, η απειλή χρήσεώς των δια να δρέψουν έτσι θελικώς τους καρπούς της διπλωματίας. Και όταν απειλή των όπλων εξασφαλίσει τους καρπούς, τότε το πρόγραμμα εισέρχεται εξελικτικός στο επόμενο του κεφάλαιο. Και πάλι το λόγο αναλαμβάνει η διπλωματία. Και πάλι εν συνεχεία το λόγο η απειλή και ούτω καθεξής. Στην καρποφόρον εναλλαγή των δύο μεθόδων η Άγκυρα χρησιμοποίησε επιτυχώς τα κάτωθη επιμέρους όπλα. Πρώτον, την υλική της υπεροπλία. Δεύτερον, τη θέση της στα δυτικά στρατιωτικά σύμφωνα, ΝΑΤΟ. Τρίτον, τη γειτονία της με τη Σοβιετική Ένωση και έλεγε εγώ έχω τα περισσότερα τα μεγαλύτερα σύνορα, στηρίξτε με. Τέταρτον, τα δίθεν ανθρώπινα δικαιώματα της δίθεν τουρκοκυπριακής κοινότητας ή της δίθεν αντιμετώπιση και αντιμετωπίζει περίπτωση γενοκτονίας. Ο συνδυασμός των όπλων αυτών επετύχανε. Τας επιτυχίας τας έβλεπαν οι Έλληνες όχι όταν προγραμματίζονται, προσέξτε, δεν έβλεπαν όταν προγραμμάτιζαν οι Τούρκοι τις ενέργειές τους, τας έβλεπαν υπό τη μορφή τας έβλεπαν υπό την ένσαρκον μορφήν των τετελεσμένων γεγονότων. Τας βλέπουν και σήμερον και πολλοί δυστυχώς δεν θέλουν να τας πιστεύσουν, προτιμούν τον βαφκαλισμόν, κύριε Γεραπετρίτη. Η επίσημος Τουρκία καλύπτει την πραγματική της αξίωση. Λέγει ότι θέλει ομαλάς εξελίξεις, λέγει ότι θέλει πάντα ταύτα, αρκεί το Κυπριακό να λυθεί με βάση την ύπαρξη δύο κοινοτήτων εν Κύπρο. Τούτο τι σημαίνει? Σημαίνει στην απλή γλώσσα ότι η Τουρκία βλέπει τας διεξαγωμένα συνομιλίες μόνο ως μέσον, ως μέθοδον εξελίξεως του προγράμματός της. Διότι άπαξ και θέτει θέμα δύο κοινοτήτων, γνωρίζει ότι οι συνομιλίες θα αποτύχουν. Γνωρίζει όμως ταυτοχρόνως ότι η αποτυχία της είναι αδιάφορος, αφού θα επιτύχει εν συνεχεία εξέλιξη του προγράμματός της κατά τρόπον τετελεσμένων. Ήδη και η τουρκοκυπριακή εφημερίδα, προσέξτε τι μας είπε το 1969, τώρα θα δείτε σε λίγο τι εννοούσε. Ήδη οι τουρκοκυπριακοί εφημερίδες ομιλούν για το επόμενο κεφάλαιο των τουρκικών δραστηριοτήτων. Λέγουν ότι θα επισημοποιηθεί η διοίκηση των Τουρκοκυπρίων, κράτος δηλαδή, και θα ετοιμαστεί η διεθνής αναγνώρισή της. Τότε θα έχει διχοτομηθεί η Κύπρος και συνεπώς το κατακτητικό πρόγραμμα της Τουρκίας θα έχει επιτευχθεί κατά 80%. Διότι ό,τι θα απομείνει είναι η αναμονή της καταλήλου ευκαιρίας για τη βίαν τουρκική προσάρτηση που έγινε το 1974. Έχει και άλλα πράγματα, δεν χρειάζεται να τα πω τα άλλα. Προσέξτε τώρα, τι λέει τα βήματα που μας προανήγγειλε το 1969, να σας πω ακριβώς πότε, 14 Ιουλίου του 1969. Προσέξτε τώρα τι λέει. Προσπαθεί να μας... Τι λέει τώρα ο Γεραπετρίτης? Η άλλη λέει ήταν σε ακινησία
και η ακινησία δεν έδειξαν πολιτική γενναιότητα και η ακινησία οδήγησε τους Τούρκους στα άκρα. Άρα, τι εννοεί, εμάς μιλάει για πολιτική γενναιότητα. Τον Καραμαλή βασικά και τον Μολυβιάτη. Τα ξέρω τα κόλπα αυτά. Τον Καραμαλή και τον Μολυβιάτη έχουν στο στόχαστρο, γιατί αυτοί ήταν όχι παραχωρήσεις και οι όχι παραχωρήσεις ονομάζονται ακινησία. Ενώ η ευκινησία είναι και η ευελιξία στη μέση. Εντάξει. Και εμείς, λέει, τώρα θα δείτε τι θα κάνουμε, λέει. Αλλά αν δείξετε και λίγη γενναιότητα, δώστε και κάτι στους Τούρκους. Και τι λένε, 13 Αυγούστου θα γίνει τριμερής και το θεωρούσαν αυτό διπλωματική επιτυχία. Θα πάει ο Τατάρ στην Νέα Υόρκη, Γκουτέρες, Τατάρ και Χριστοδουλίδης ως εκπρόσωποι δύο κοινοτήτων, όχι ως πρόεδρος Δημοκρατίας ο Χριστοδουλίδης. Αυτό το θεωρούν επιτυχία. Καλά, το κάναν και προηγουμένως αυτό, αλλά προσέξτε τώρα. Και προσπαθούν να μας πείσουν, να πάμε κινητικότητα. Καλά, δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Δεν διαβάζουν, τουλάχιστον τα φανερά. Δεν λέω τώρα, αν έχουμε πράκτορες στην Άγκυρα και μας φέρνουν και τι λένε πίσω από κλειστές πόρτες. Αλλά τουλάχιστον τον ανοιχτό τύπο δεν διαβάζουν. Προσέξτε εδώ τι λέει ο Τατάρ σήμερα. Με ανακοίνωση της ψευδοπροεδρίας, ο Τατάρ δηλώνει ότι δεν έλαβε επίσημη πρόσκληση για μια τριμερή συνάντηση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ Αντώνιο Γκουτέρες με τον Γκουτέρες και τον Χριστοδουλίδη, αλλά και ότι δεν υπάρχει κοινό έδαφος για να γίνει μια τέτοια συνάντηση, ούτε οι κατάλληλες συνθήκες. Όπως μεταδίδεται στα κατεχόμενα, στην ανακοίνωση προστίθεται ότι ο τουρκοκύπριος ηγέτης είπε πως δεν αποδέχεται την πραγματοποίηση μιας τριμερούς συνάντησης υπό τις παρούσες συνθήκες και δεν υπάρχει βάση για μια τέτοια συνάντηση. Η θέση μας για τις συνθήκες επί τις οποίες μπορούν να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις είναι σαφής. Οι διαπραγματεύσεις δεν μπορούν να ξεκινήσουν έως ότου καταγραφεί η κυριαρχική ισότητα και ίσο διεθνές καθεστώς. Αν δεν μας αναγνωρίσετε το ψευδοκράτος, δεν ερχόμαστε, σου λέει. Πρόθεση των Ελληνοκυπρίων είναι να δημιουργήσουν τετελεσμένα και να προσπαθήσουν να ασκήσουν πίεση στην τουρκική πλευρά. Δεν πέφτουμε σε αυτά τα παιχνίδια. Ο Χριστοδουλίδης να σταματήσει να κυνηγάει άδεια όνειρα και να λαμβάνει υπόψη του τις πραγματικότητες στο νησί. Επίσημη ανακοίνωση είναι αυτή. Η στάση της τουρκικής πλευράς σε αυτό το θέμα, συνέχισε, είναι η ανακοίνωση. Είναι πολύ ξεκάθαρη και δεν θα υπάρξει επιστροφή στις διαπραγματεύσεις ομοσπονδιακής λύσης. Εδώ μας λέει ο Χατζικοστής ότι το 1969 η ομοσπονδιακή λύση ήταν απαράδεκτη για μας. Τώρα που τη δεχθήκαμε και εκλιπαρούμε να έρθουν, λέει δεν τη θέλω εγώ τότε την ήθελαν οι Τούρκοι, δεν τη θέλαμε εμείς. Τώρα τη θέλουμε εμείς, δεν τη θέλουν οι Τούρκοι, πήγαν στο... Ό,τι μας είπε ο άνθρωπος δηλαδή. Προσέξτε, κανείς δεν πρέπει να έχει την προσδοκία ότι οι διαπραγματεύσεις θα ξεκινήσουν από εκεί που σταμάτησαν στο Κραν Μοντανά. Η αναζήτηση μιας ομοσπονδιακής λύσης έληξε στο Κραν Μοντανά. Λοιπόν, ενώ είναι προφανές ότι δεν υπάρχει κοινό έδαφος, δεν χρειάζεται να συναντηθούμε σε τριμερή ή άλλη μορφή συνάντηση, αναφέρεται. Ο Χριστοδουλίδης λέει θα το χαλάσουν τη διαγωγή του Τατάρ με αυτά που κάνει. Τον νοιάζει τον Ερντογάν που βρίζει πατόκορφα τους Ισραηλινούς, οι οποίοι Ισραηλοί ελέγχουν την Αμερική και τον ΟΗΕ, του νοιάζει άμα ο Γκουτέρες του πει «Μα γιατί κύριε Ταΐβ δεν έρχεστε, δεν έρχεται το υποκείμενό σου κάτω», υποκείμενο με την έννοια ότι κοίται κάτωθεν του Ερντογάν, έτσι, όχι το άλλο, γιατί δεν τον στέλνεις και θα ιδρώσετε αυτή του Ερντογάν. Ακούστε, σταματήστε αυτά τα καραγκιόζλίκια και στην Αθήνα και στην Κύπρο. Όσο προσπαθείτε παρακλητικά να πετύχετε κάτι με τους Τούρκους, ένα πράγμα θα πετυχαίνετε. Τον εξευτελισμό του ελληνισμού και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και αναφέρομαι και στις κυβερνήσεις και ημών όλων. Ένας δρόμος υπάρχει. Ισχυρή Ελλάδα, ισχυρή Κύπρος, γενικώς ισχυρή, ειδικώς ισχυρή στις ένοπλες δυνάμεις. Αύριο φέρτε το ενιαίο αμυντικό δόγμα, κάντε μία άσκηση στο επόμενο χρόνο και όχι μετά από 5 χρόνια με τα Ραφάλ, με τα Βάιπερ στην Κύπρο
η οποία θα είναι άσκηση, το σενάριο θα προβλέπει απελευθέρωση του νησιού, να καθίσει η Τουρκία να σκεφτεί, σου λέει αυτή, εσύ μήπως πήραν πίσω τους Αμερικανούς, τους Ισραηλινούς τώρα που τους βρίζουμε και θα μας κάνουν κανεντό, μας πετάξουν στη θάλασσα. Μόνο υπό τέτοιες συνθήκες θα καθέσουν στο τραπέζι και καθίστε και σκεφτείτε, αυτά δεν είναι σωστό που το λέω, θα με κοροδέψετε, αλλά αυτά που είπα τα τελευταία 2 λεπτά, καθίστε, γράψτε τα σε χαρτί, σκεφτείτε τα και μόνον αυτός είναι τρόπος και να λυθεί το Κυπριακό, να απελευθερωθεί το νησί δηλαδή, και να σταματήσει ο εξευτελισμός μας και της Κύπρου και της Ελλάδας. Επειδή έχουμε αργήσει και δεν θα προλάβουμε να φορτώσουμε την εκπομπή, πρέπει να τελειώσουμε πολύ γρήγορα. Η ανάρτηση που έκανε ο Ισραήλ Κάτς, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, ο οποίος μας βγαίνει και κεμαλικός τώρα από εκεί. Είναι κρίμα, τουλάχιστον κρίμα, για έναν Ισραηλινό και μάλιστα Υπουργό Εξωτερικών να υπερασπίζεται έναν δικτάτορα γενοκτόνο όπως ήταν ο Μουσταφά Κεμάλ. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή πραγματικά. Πάμε να δούμε τι απάντησαν οι Τούρκοι σε αυτό. Τι είχε πει ο Κάτς. Ο Ερντογάν μετατρέπει την Τουρκία σε δικτατορία μόνο και μόνο για χάρη της υποστήριξής του στους δολοφόνους και τους βιαστές της Χαμάς ενάντια στη στάση όλου του ελεύθερου κόσμου. Ο Ερντογάν καταστρέφει το τουρκικό κράτος, το οποίο έχει επιστημονικές, πολιτιστικές, τεχνολογικές και οικονομικές δυνατότητες. Ναι, όλα αυτά τα έχει για να κάνει γενοκτονία σε λαούς. Έλληνες, Αρμένιους, Ασσύριους και Κούρδους. Αυτά που είπατε τα έχει. Επιστημονικές, πολιτιστικές, τεχνολογικές και οικονομικές δυνατότητες για να εξοντώνει λαούς. Διαβρώνει, λέει, την κληρονομιά του Ατατούρκ, ας ελπίσουμε για καλύτερες μέρες. Δηλαδή, τι μας λέει, μας αδειάζει εμάς εδώ. Υποτίθεται ότι βάζουν τα χέρια πάνω στον άλλον ο ένας, έτσι, και εδώ λέει σε καλύτερες μέρες. Δηλαδή, να φύγει ο Ερντογάν, να έρθουν οι Κεμαλικοί για να τα ξαναφτιάξουν το Ισραήλ με την Τουρκία. Και εμείς να μείνουμε μπουκάλα. Έτσι. Ο Διευθυντής Επικοινωνιών του Ερντογάν, ο Φαχρετίν Αλτούν, κοίτα εδώ δολοφόνε ψυχικά άρρωστε. Όσο παίρνεις το όνομα του Ρεζέπ Ταγίπ Ερντογάν στο βρώμικο στόμα σου, όπου ρουφά το αίμα αθώων, θα συνεχίζουμε να τον υποστηρίζουμε περισσότερο και να στεκόμαστε πίσω του πιο αποφασιστικά. Ούτε ο πρόεδρος μας, ούτε η χώρα μας μπορούν να μάθουν τίποτα από τους δολοφόνους. Οπωσδήποτε μια μέρα θα λογοδοτήσετε για αυτή την επέσχυτη γενοκτονία που διαπράξατε. Οι γενοκτόνοι Τούρκοι κατηγορούν τους Ισραηλινούς για γενοκτόνους. Γιατί? Διότι δεν αναγνώρισαν τη γενοκτονία των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων οι Ισραηλινοί που διέπραξαν οι Τούρκοι. Αν το είχαν αναγνωρίσει, θα έδειχνε ο Ισραήλ Κάτς, κοίταξε τι έχετε κάνει. Τώρα δεν μπορεί να το πει γιατί κόφευαν στις εκκλήσεις μας. Ο Ιμάμογλου, επειδή τον είχε κάνει, έγραφε δηλαδή tag, πώς το λένε στα ελληνικά δεν ξέρω, και τον Ιμάμογλου. Σας επιστρέφω ακριβώς αυτή τη δήλωση που προσβάλλει τη σημαία και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας της Τουρκίας. Τη σημαία, γιατί τη σημαία την είχε βάλει να φλέγεται, ότι καίγεται η Τουρκία δηλαδή. Δεν θα μάθουμε δημοκρατία και νόμο από κάποιον που έχει στα χέρια του το αίμα δεκάδων χιλιάδων παιδιών. Την αρπάξτε και από τον Ιμάμογλου. Ο Φιντάν. Αυτό το πρόσωπο, το οποίο η παρουσία στο Υπουργικό Συμβούλιο συνίσταται σε αιμονή στη συκοφαντία και το ψέμα, για τον Κάτς λέει, αποτελεί μνημείο της αφθάδειας και της ανέδειας της γενοκτονικής κυβέρνησης Νετανιάχου. Από την πλευρά του Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας Αλή Γερλίκαγια είπε: δεν είναι δική σας δουλειά να δώσετε μήνυμα στην Τουρκία. Πάμε πολύ γρήγορα για την Τουρκία. Η Τουρκία απείλησε το Ισραήλ ότι θα εισβάλλει. Έτσι. Θα εισβάλλει στο Ισραήλ. Όμως στην πραγματικότητα η Τουρκία στέλνει πετρέλαιο στο Ισραήλ εδώ και μήνες, από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Το Ισραήλ λαμβάνει το 40% του πετρελαίου του μέσω αγωγού που περνάει μέσα από την Τουρκία. Το μόνο που έχει να κάνει η Τουρκία είναι να σταματήσει το πετρέλαιο και θα σταματήσει και ο πόλεμος μέσα σε μια εβδομάδα. Η Τουρκία σταμάτησε να στέλνει εμπορεύματα με κόστος για την τουρκική οικονομία. Γιατί δεν σταματάει να στέλνει πετρέλαιο, γιατί δεν απαγορεύει? Έχει συμβατικές υποχρεώσεις. Αλλά εδώ γίνεται πόλεμος, υποτίθεται. Το πετρέλαιο το παίρνει από το Αζερβαϊτζάν. Αυτά. Κρατήστε το και αυτό στο μυαλό σας και πάμε στις ΗΠΑ να δούμε γρήγορα τι συμβαίνει εκεί.
Το προεκλογικό επιτελείο της Καμάλα Χάρις κατηγόρησε σήμερα τον Ντόναλντ Τραμπ ότι δεν τηρεί το λόγο του, καθώς πρότεινε από μόνος του χωρίς διαβουλεύσεις μια νέα ημερομηνία για τη μεταξύ τους τηλεμαχία. 4 Σεπτεμβρίου και μάλιστα στο Fox News. Επικαλείται ο Μάικ Τάιλερ που είναι από το επιτελείο της, μα λέει υπήρχε συμφωνία για τις 10 Σεπτεμβρίου στο ABC News και λέει η πλευρά Τραμπ, ναι αλλά αυτό ήταν με τον Biden, λέει, τώρα είναι με τη Χάρις, άλλο θέμα, να έρθει η Χάρις στο Fox News και εκεί γίνονται διάφορα αντεγκλήσεις πάνω στο θέμα. Επίσης οι Χούθι ανακοίνωσαν ότι κατέρριψαν ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος στρατηγικής παρατήρησης MQ-9 στην επαρχία, το οποίο κατέπεσε, ήταν στον αέριο χώρο της Βόρειας Ιεμένης και έπεσε στην επαρχία Σάντα. Ο Τραμπ συνεχάρει τον Πούτιν και στη συνέχεια παραδέχθηκε. Η Αμερική συνάπτει τρομερές συμφωνίες. Ο υποψήφιος για την προεδρία των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, συνεχάρει τον Ρώσο ηγέτη Βλαντιμίρ Πούτιν για τη συμφωνία που κατέληξε με τις δυτικές χώρες σχετικά με την ανταλλαγή αιχμαλώτων. Θα ήθελα να συγχαρώ τον Πούτιν για μία ακόμα σπουδαία δουλειά, είπε στους υποστηρικτές του σε συγκέντρωση πολιτική που έκανε στην Ατλάντα. Δηλαδή, μια στο καρφί και μια στο πέτρο. Λέει: κάναμε καλή συμφωνία, αλλά είναι επιτυχία του Πούτιν. Συγχαρητήρια στον Πούτιν. Θέλει έτσι να χτυπήσει τον Biden. Ο Ντόναλντ Τραμπ πιστεύει ότι η Κάμαλα Χάρις δεν είναι ικανή να διευθύνει τη χώρα, όπως δεν είναι ικανός και ο Τζο Μπάιντεν, και αυτό επειδή δεν έχει καλή προφορά, λέει. Είναι η χειρότερη αντιπρόεδρος στην ιστορία της χώρας μας. Δεν ξέρει τίποτα. Ξέρει ότι χωρίς τηλεφωνητή δεν θα μπορούσε καν να μιλήσει. Την είδεστε στο βράδυ. Της έβαλα μια κάμερα μπροστά στο πρόσωπό της. Δεν μπορούσε καν να μιλήσει. Επιβιώσαμε 4 χρόνια με μια κακή κυβέρνηση. Ας μην επιβιώσουμε, ας μην ζήσουμε, λέει, και άλλα 4 χρόνια με μια κακή κυβέρνηση υπό την Κάμαλα Χάρις. Αυτά, πάμε στη Ρωσία να τελειώσουμε. Οι αεροπορικές δυνάμεις της Γερμανίας και της Σουηδίας αναχέτησαν 2 ρωσικά μαχητικά κοντά στα σύνορα της Λεττονίας. Τέτοια περιστατικά πάνω από τη Βαλτική θάλασσα συμβαίνουν σχεδόν μία φορά την εβδομάδα το τελευταίο διάστημα. Ο πρωθυπουργός του Γερμανικού Ομοσπονδιακού Κρατηδίου της Θουρινγκίας, Μπόντο Ραμέλοφ, τάχθηκε υπέρ της αναδιοργάνωσης του Ευρωπαϊκού Συστήματος Ασφαλείας. Η παγκόσμια τάξη πρέπει να περιλαμβάνει τη Ρωσία και όλα τα κράτη πρέπει να σχηματίσουν αμυντική συμμαχία και να υπογράψουν ένα σύμφωνο μη επίθεσης. Ο Ραμέλοφ τάσεται υπέρ της ενίσχυσης του γερμανικού στρατού, αλλά πιστεύει ότι η Γερμανία πρέπει επιτέλους να σκεφτεί την Ευρώπη ως σύνολο και η Ρωσία είναι μέρος της Ευρώπης. Η Θουρινγκία είναι ένα ομόσπονδο κράτος στο ανατολικό τμήμα της Γερμανίας, παλιά Ανατολική Γερμανία, και ο Ραμέλοφ είναι πρωθυπουργός από το 2014 και μέλος του κόμματος Αριστερά. Economist. Η Ουκρανία έχει ήδη παραλάβει 10 μαχητικά F-16 από δυτικές χώρες και μέχρι το τέλος του έτους ο αριθμός τους θα αυξηθεί σε 20, ανέφερε ο Economist. Μέχρι το τέλος του 2024 η Ουκρανία θα διαθέτει 20 αμερικανικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη. Τα υπόλοιπα που υποσχέθηκαν ο λεγόμενος συνασπισμός F-16 υπό την ηγεσία Δανίας και Ολλανδίας θα φτάσουν σε παρτίδες στη διάρκεια του 2025. Ο Πούτιν δήλωσε ότι η προμήθεια νέων όπλων στο Κίεβο, συμπεριλαμβανομένων των F-16, δεν θα αλλάξει την κατάσταση στο μέτωπο, αλλά θα παρατείνει τη σύγκρουση. Σήμερα είδα ένα βίντεο, Sukhoi 24 νομίζω, να εκτοξεύουν, για πρώτη φορά το κάνανε, να εκτοξεύουν του Storm Shadow. Και οι Storm Shadow έχουν κάνει μεγάλη ζημιά στους Ρώσους και στην Κριμαία και αλλού. Είμαι περήφανος για τα παιδιά μας που χειρίζονται τα μαχητικά και έχουν ήδη αρχίσει να τα χρησιμοποιούν για τη χώρα μας, είπε ο Ζελένσκι. Οι πιλότοι της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας έχουν αρχίσει τις πτήσεις για τα μαχητικά F-16 εντός του Ουκρανικού εναέριου χώρου, δήλωσε ο Ζελένσκι, επιβεβαιώνοντας την άφιξη των μαχητικών. Ανακοίνωσε τη διάθεση των αεροσκαφών τα οποία και ζητούσε στο Κίεβο από το πρώτο χρόνο του πολέμου, καθώς συναντήθηκε με τους πιλότους σε μια αεροπορική βάση, έχοντας πίσω του 2 μαχητικά F-16, ενώ άλλα 2 πετούσαν από πάνω και τα έπαιρνε η κάμερα.
Τα F-16 βρίσκονται στην Ουκρανία, τα καταφέραμε, είμαι περήφανος για τα παιδιά μας που χειρίζονται τα μαχητικά και έχουν ήδη αρχίσει να τα χρησιμοποιούν για τη χώρα μας. Τελευταία είδηση, οι στρατοί της Κίνας, της Μοζαμβίκης και της Τανζανίας, στην Ανατολική Αφρική δηλαδή, πραγματοποιούν στρατιωτικές ασκήσεις. Ναυτική και χερσαία άσκηση Peace Unit 2024 διεξάγεται στο έδαφος της Τανζανίας και στις παράκτιες περιοχές της. Για κρατήστε το και αυτό. Η Κίνα για πρώτη φορά δείχνει τέτοια εξωστρέφεια και δεν ξέρω αν έχει ξανακάνει άσκηση στην ξηρά και στη θάλασσα στην Αφρική. Δεν ξέρω. Με στρατεύματα, έτσι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Παραμένουμε δυνατοί. Δεν το βάζουμε κάτω. Καληνύχτα.